Η αστρική προβολή είναι ο διαχωρισμός του σώματος και του πνεύματος. Το σώμα μένει σε μια κατάσταση ύπνωσης, στο φυσικό κόσμο, και η ψυχή περνά στον κόσμο των πνευμάτων. Αυτή η κατάσταση του διαχωρισμού συμβαίνει ασυνείδητα, κάθε φορά που κοιμόμαστε. Η ψυχή μεταφέρεται σε πνευματικούς κόσμους, σχεδόν κοιμισμένη, χωρίς επίγνωση της κατάστασης. Κατά τη διάρκεια της απουσίας της ψυχής από το σώμα, ο εγκέφαλος προβάλλει εικόνες, ανάλογα της συναισθηματικής φόρτωσης που έχουμε κατά τη διάρκεια της ημέρας ή ανάλογα των συμβάντων που έχουμε ζήσει το τελευταίο χρονικό διάστημα. Η ψυχή όμως δεν έχει καμία σχέση με τις εικόνες που προβάλλει ο εγκέφαλος. Αυτή περιφέρεται σε ανώτερους ή κατώτερους κόσμους χωρίς επίγνωση. Όπως ένας με μηδενική συνείδηση στο φυσικό κόσμο, κινούμενος ανάμεσα σε ανθρώπους και καταστάσεις, χωρίς να έχει επίγνωση της κατάστασης, χαμένος σε σκέψεις και συναισθήματα, μπερδεμένος στο λαβύρινθο του μυαλού του. Κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και με την ψυχή όταν κινείται στους πνευματικούς κόσμους, κάθε φορά που το σώμα βρίσκεται σε ύπνωση. Ο διαχωρισμός της ύλης και του πνεύματος, κάθε φορά που βρίσκεται σε ύπνωση, είναι μια φυσική διαδικασία που συμβαίνει σε όλους τους ζωντανούς οργανισμούς. Αυτή η διαδικασία προστατεύει κάθε ζωντανό οργανισμό από την υπερφόρτωση και τη φθορά του φυσικού μας σώματος. Παράλληλα, η ψυχή, με βάση μελέτες που έχουν γίνει, μεταφέρεται σε κόσμους πνευματικούς για να μπορέσει να διατηρήσει την ενέργειά της στο φυσικό μας κόσμο. Αν δεν γινόταν ο διαχωρισμός καθημερινά, το φυσικό μας σώμα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα θα άρχιζε να καταρρέει. Βέβαια, αυτή η διαδικασία δεν έχει μόνο αυτό το σκοπό. Άνθρωποι που έχουν εξυπνήσει έστω και ένα μικρό μέρος από τη συνείδησή τους μπορούν κατά επιλογή να κάνουν αυτή τη διαδικασία του διαχωρισμού. Σε αυτό το στάδιο η ψυχή μπορεί να κινείται στο φυσικό και πνευματικό κόσμο, κατά επιλογή και με πλήρη αντίληψη της κατάστασης. Είναι αρκετές οι περιπτώσεις που οι άνθρωποι έχουν ζήσει εξωσωματικές εμπειρίες, είτε από κάποια παθολογική αιτία, ή από κάποιο ατύχημα, ή ακόμα και από κάποιο λάθος. Υπάρχουν αρκετές αναφορές για ανθρώπους που κατά την ώρα μιας επέμβασης το φυσικό του σώμα, ενώ βρισκόταν σε πλήρη νάρκωση, η ψυχή τους διαχωρίστηκε με πλήρη συνείδηση, βλέποντας και την κάθε λεπτομέρεια από την επέμβασή τους. Άλλες περιπτώσεις είναι γνωστές όταν κατά τη διάρκεια του ύπνου η ψυχή παραμένει στην ύλη και βλέπει το φυσικό της σώμα να βρίσκεται σε ύπνωση, ακόμα και να κινείται στο φυσικό κόσμο σε σημεία και τόπους καθ' όλη τη διάρκεια που το φυσικό σώμα είναι σε κατάσταση ύπνου. Σε αυτή την κατάσταση του διαχωρισμού, η ψυχή έχει αφήσει το φυσικό σώμα και μπορεί να κινείται κατά επιλογή σε κατώτερους και ανώτερους κύκλους υπάρξεων. Σε αυτή την κατάσταση η ψυχή μπορεί να αποκτήσει αντίληψη πέραν από τα όρια της λογικής μας και πέραν από τη συνείδηση της ύλης. Μπορεί να έχει πλήρη γνώση ακόμα και σε κόσμους άλλων διαστάσεων που έχουν τελείως διαφορετικό σκοπό ύπαρξης από το δικό μας κόσμο. Η μετακίνηση σε άλλες διαστάσεις και σε άλλους κύκλους υπάρξεων είναι το μοναδικό μέσο που θα αφυπνίσει τις εσωτερικές μας δυνάμεις. Για να μπορεί κάποιος να κάνει συνειδητά το διαχωρισμό πνεύματος και σώματος, θα πρέπει πρώτα να καθαρίσει τα ιστορικά του ελαττώματα. Αυτά που προκαλούν το εμπόδιο στο να ξυπνήσει η ιερή φλόγα μέσα μας, να αφυπνιστούν οι ιστορικές μας δυνάμεις, που θα μας δώσουν την όθηση να ανακαλύψουμε τα ιερά μυστήρια της ζωής και του θανάτου. Όλες αυτές οι αναφορές που κάνω για το πνεύμα έχουν έναν και μοναδικό σκοπό: την απελευθέρωση της συνείδησής μας από τα ελαττώματά μας, την απελευθέρωση από τον ίδιο τον εαυτό μας, πέραν από κάθε θρησκευτικό πιστεύω. Όποιος μπορέσει να κατανοήσει την αναγκαιότητα να ελευθερωθεί από τα ελαττώματά του, θα είναι αυτός που θα κερδίσει μια θέση δίπλα σε όλα τα ιερά μυστήρια. Είναι πολύ δύσκολο μέσα από λίγα λεπτά που είναι αυτό το βίντεο κάποιος να δώσει μια πλήρη διάσταση του θέματος. Όμως είναι ένα καλό ερέθισμα στο να βάλει σε σκέψεις κάποιον και να αρχίσει να αντιλαμβάνεται ότι εκτός από την ύλη που βλέπουμε και αντιλαμβανόμαστε, υπάρχει και μια άλλη κατάσταση, του πνεύματος. Το πνεύμα είναι πέραν από τα όρια της λογικής που έχουμε μάθει και είναι πολύ δύσκολο να δεχτούμε κάτι νέο και κάτι διαφορετικό. Αλλά δεν είναι αδύνατον. Το μόνο που χρειάζεται είναι να αφήσουμε λίγο χώρο στο μυαλό μας, να εισχωρήσει κάτι νέο. Αυτό το νέο
μπορεί να μπει στη συνείδησή μας με πολύ απλούς καθημερινούς τρόπους, με μια μικρή προσπάθεια στην αλλαγή των τρόπων σκέψεων, και μπορεί να ανοίξει μπροστά μας ένας συναρπαστικός κόσμος του πνεύματος.